Λοιπόν, σήμερα θα πω πώς κάνουμε άμυνα και ποιοι είναι οι τρόποι άμυνας βασικά και ποιοι είναι οι τρόποι επίθεσης. Τρόποι επίθεσης έχουμε τέσσερις. Ο πρώτος είναι ο κλασικός, ο οποίος ο επιτεθέμενος βαράει με την πρώτη επίθεση μια ανίχνευση και με τη δεύτερη συνήθως βαράει τσεκούρια, δόρια, ελαφρύ καμιά φορά και πολυεπιτικούς. Αυτά είναι αναλόγως στον παίχτη. Έμπειρος η ποσότητα. Θα το δείτε, ας πούμε, τους πόντους του επιτεθόμενου. Αν είναι πολλοί, είναι 3.000, και είναι και έμπειρος παίχτης, και είναι λίγο δύσκολο. Όπως θα μπορεί να μπείτε στο stats, να γράψετε το όνομά του στο stats και να δείτε πόσο έμπειρος παίχτης και πόσο πολύ παίζει και πόσο όχι. Λοιπόν, μετά, ο δεύτερος τρόπος επίθεσης είναι ο πιο πολύ, θα έλεγα, περίεργος, γιατί είναι περίεργος, θα λέω, γιατί πρέπει να... Ο άλλος δεν έχει κάποια λογική και βαράει όπως να είναι. Σου βαράει μια βούρα επίθεση με τη μία, μετά σου ξαναβαράει μια βούρα επίθεση, χωρίς ανιχνές, χωρίς τίποτα, οπότε δεν έχει λογική και συνήθως είναι λίγο δύσκολο να αμυνθείς. Αν και υπάρχει μια τακτική στάνταρ. Τέλος πάντων, μετά είναι ο τρίτος τρόπος, είναι η φάρμα, που ο άλλος, επειδή είσαι λιγότερος πόντος από αυτόν, σου βαράει με πολλούς με δόρια και ελαφρύ υπηκό. Συνήθως δεν βρίσκει αποτέλεσμα, γιατί εσύ αν δεν έχεις να βγάλεις το στρατό σου μέσα, πέφτει πάνω στο στρατό και πεθαίνει κατευθείαν στο ελαφρύ. Τέλος πάντων, επίσης και ο τελευταίος είναι ο πιο δύσκολος να αμυνθείς, είναι της συγχρονισμένης επίθεσης. Της συγχρονισμένης επίθεσης, ο στρατός είναι πολύ δύσκολο να αμυνθείς με αυτό τις επίθεσης, διότι όταν ο άλλος κάνει συγχρονισμένη επίθεση, την κάνει από το stat και έχουν διαφορά δευτερολέπτων και είναι συνήθως η πρώτη επίθεση, το πρώτο κύμα της συγχρονισμένης θα είναι ο στρατός, τσεκούρια, συνήθως πάνω από 2.000, γιατί είναι έμπειρος ο παίχτης και είναι πολύ σπουδαίο για να το ξέρει αυτό, να το κάνει. Και μετά από δύο αριστοκράτες, συνήθως, τα δεύτερα κύματα. Και συνοδεύονται από 100 με 200 βαρύ, πικό, τσίφι και τέτοια. Μετά, και τώρα θα σας πω τους τρόπους άμυνας. Σε λίγα δευτερόλεπτα, γιατί έχω πρόβλημα. Λοιπόν, γεια σας και πάλι, θα σας πω τώρα τους τρόπους άμυνας. Τρόποι άμυνας. Ο πρώτος τρόπος άμυνας είναι να βγάλεις λίγο, ο βασικός τρόπος, που το κάνουμε σε όλες, είναι να βγάλεις το στρατό απ' έξω. Και στην πρώτη επίθεση που σου κάνεις, να βγάλεις το στρατό απ' έξω και να κρίνεις, ας πούμε. Αν είναι ανίχνευση, ξέρεις ότι μετά σίγουρα θα στείλει στρατό. Αν είναι στρατός καθαρά, βαρύ και ανιχνευτές, καταλαβαίνεις ότι ο παίκτης είναι λίγο άπειρος και βαράει όπως να είναι. Και στην επόμενη κρίνεις, ας πούμε. Αν είσαι ότι είναι ανιχνευτές, ξέρεις ότι στην επόμενη θα αφήσεις λίγο στρατό. Στην περίπτωση που είναι λίγος ο στρατός, αναλόγως στους πόντους του παίχτη, για να κάτσει να αμυνθείς, ας πούμε, να έχει κάποιες απώλειες. Αν είσαι τυχερός και είσαι πολύ στρατό μέσα και είσαι γενικώς πολύ στρατό αμυντικό, θα καταφέρεις να του κάνεις πλήγμα. Αν είναι λίγος, ναι, μπορεί και να του κάνεις ένα μικρό πλήγμα, αλλά θα έχεις και εσύ τους απώλειες. Λοιπόν, τέλος, και εκτός από αυτά, όταν έχεις επίθεση συγχρονισμένη, πρέπει να κάνεις, αν είναι πολύ δύσκολο, πρέπει όταν σου στέλνει τα 2-3 κύματα μάλλον, στο πρώτο κύμα πρέπει να βγάλουμε έξω το στρατό μας για μερικά δευτερόλεπτα και μετά, αμέσως μετά τα μερικά δευτερόλεπτα, να το ξαναβάλουμε μέσα. Λοιπόν, το ξαναβάλουμε μέσα, θα χάσει ο εχθρός 2 αριστοκράτες, γιατί δεν τους στέλνει με πολύ στρατό, γιατί δεν έχει κιόλας. Τους στέλνει όλα στην πρώτη επίθεση, δηλαδή σκάει ο στρατός στην πρώτη επίθεση, τα σπάει όλα και ο στρατός σου ξαναμπαίνει μέσα και σκοτώνει τους αριστοκράτες. Αν το πετύχετε αυτό, θα έχετε μεγάλη νίκη. Και μετά τώρα στα farming και σε αυτά, είναι απλά βγάζετε το στρατό σας απ' έξω και στη δεύτερη επίθεση αφήνετε ένα κομμάτι του στρατού, τίποτα. Αυτό.
Και στις υπόλοιπες επιθέσεις είναι τα ίδια, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο, είναι παρόμοιες. Και άλλες, οι άμυνες και αυτά, δηλαδή βγάζει τους στρατούς σας απ' έξω, βασικά βγάζει τους στρατούς σας απ' έξω και στη δεύτερη επίθεση αφήνετε ένα κομμάτι του στρατού, σαν αναλόγω του στρατού σας. Αν έχετε 200 ξέφη, μόνο δεν αφήνετε στρατό, δεν αφήνετε στρατό. Απλά βγάζετε έξω του στρατού σας και ζητάτε βοήθεια. Και στέλνουμε εμείς στρατό και αποκρούει τις επιθέσεις σας. Αυτό, τίποτα άλλο. Γεια σας, χαίρετε, καλή συνέχεια στο παιχνίδι και καλούς πόντους.